Γεια σου, είμαι ο εσωτερικός σκηνοθέτης. Σήμερα θέλω να κάνουμε μία άσκηση φαντασίας. Φαντάσου ότι μπαίνεις σε ένα κινηματογραφικό πλατό. Είναι τεράστιο, αλλά είναι τελείως άδειο. Δεν υπάρχουν κάμερες, δεν υπάρχουν φώτα, δεν υπάρχουν έπιπλα. Μόνο εσύ και το κενό. Πώς νιώθεις? Νιώθεις ελευθερία ή νιώθεις φόβο? Οι περισσότεροι από εμάς έχουμε μάθει να ορίζουμε τον εαυτό μας από τα πράγματα που κουβαλάμε μέσα σε αυτό το πλατό. Το σπίτι μας, το αυτοκίνητο, το τελευταίο μοντέλο κινητού, τους τίτλους σπουδών, ακόμα και τους ανθρώπους που λέμε δικούς μας. Σήμερα θα αναρωτηθούμε, αν τα αφαιρέσουμε όλα αυτά, τι μένει? Ποιος είσαι εσύ κάτω από τα στρώματα της ιδιοκτησίας? Πριν ξεκινήσουμε, το απαραίτητο disclaimer. Όσα θα ακούσετε είναι προσωπικές μου απόψεις και η δική μου έρευνα. Δεν είμαι ειδικός οικονομικός σύμβουλος, ψυχολόγος ή φιλόσοφος. Το περιεχόμενο αυτό είναι για ψυχαγωγία και προβληματισμό. Αν η σχέση σας με τα υλικά αγαθά σας προκαλεί αιμονές ή άγχος, αναζητήστε τη βοήθεια ενός ειδικού. Ο αληθινός πλούτος ξεκινά από μέσα μας. Ας μιλήσουμε για τη σχέση μας με τα πράγματα. Έχεις παρατηρήσει ποτέ τη χαρά που νιώθεις όταν αγοράζεις κάτι καινούριο? Εκείνη την έκρηξη ντοπαμίνης τη στιγμή που ανοίγεις τη συσκευασία, πόσο κρατάει? Μια μέρα, μια εβδομάδα? Μετά το αντικείμενο γίνεται απλώς άλλο ένα πράγμα που πιάνει χώρο στο σπίτι σου. Ο Σενέκας έλεγε κάτι συγκλονιστικό. Δεν είναι φτωχός αυτός που έχει λίγα, αλλά αυτός που επιθυμεί περισσότερα. Σήμερα ζούμε σε μια εποχή που πιστεύουμε ότι πάντα μας λείπει κάτι. Μας λείπει το επόμενο gadget, η επόμενη αναβάθμιση. Αλλά η αλήθεια είναι ότι τα πράγματα που κατέχεις καταλήγουν να σε κατέχουν. Σου τρώνε χρόνο για να τα συντηρήσεις, χρήμα για να τα αποκτήσεις και ψυχική ενέργεια για να μην τα χάσεις. Θέλω να σου πω μια ιστορία για έναν άνθρωπο που πέρασε όλη του τη ζωή συλλέγοντας σπάνια ρολόγια. Είχε εκατοντάδες. Τα φύλαγε σε χρηματοκιβώτια, τα καθάριζε με ειδικά πανιά, τα ασφάλιζε με πανάκριβα συμβόλαια. Κάθε φορά που έβγαινε από το σπίτι, το μυαλό του ήταν εκεί. Μην γίνει μια ληστεία, μην πάθουν ζημιά. Στο τέλος της ζωής του συνειδητοποίησε κάτι τρομακτικό. Δεν είχε εκείνος τα ρολόγια. Τα ρολόγια είχαν εκείνον. Ήταν ο φυλακισμένος των δικών του αποκτημάτων. Δεν ταξίδευε γιατί φοβόταν να αφήσει το σπίτι. Δεν καλούσε φίλους γιατί φοβόταν μη γρατζουνιστούν οι προθήκες. Είχε γίνει ο φύλακας των αντικειμένων του αντί να είναι ο σκηνοθέτης της ζωής του. Δεν είναι μόνο τα αντικείμενα, είναι και οι τίτλοι. Διευθυντής, πτυχιούχος, επιτυχημένος. Τα θεωρούμε ιδιοκτησία μας. Αλλά τι συμβαίνει αν αύριο χάσεις τη δουλειά σου? Τι μένει από σένα αν σου αφαιρέσουν την κάρτα που γράφει την ιδιότητά σου? Πολλοί άνθρωποι καταραίουν στη σύνταξη ή στην ανεργία, όχι επειδή δεν έχουν χρήματα, αλλά επειδή έχασαν αυτό που νόμιζαν ότι είναι. Ως σκηνοθέτης σου λέω, ο τίτλος είναι απλώς ένας ρόλος στο σενάριο, δεν είναι ο ηθοποιός. Μην ταυτίζεις την ύπαρξή σου με τη θέση που κάθεσαι, γιατί οι θέσεις αλλάζουν, αλλά εσύ παραμένεις. Εδώ μπαίνουμε σε βαθιά νερά. Πόσες φορές λέμε «ο άντρας μου», «η γυναίκα μου», «το παιδί μου»? Χρησιμοποιούμε κτητική αντωνυμία. Αλλά η αλήθεια είναι ότι κανένας άνθρωπος δεν ανήκει σε κανέναν. Οι άνθρωποι στη ζωή μας είναι συνταξιδιώτες. Είναι ηθοποιοί που μοιράζονται τη σκηνή μαζί μας για ένα διάστημα. Όταν προσπαθούμε να κατέχουμε έναν άνθρωπο, καταστρέφουμε την ελευθερία του και τη δική μας γαλήνη.
Ο φόβος της απώλειας γεννιέται από την ψευδαίσθηση της ιδιοκτησίας. Αν καταλάβεις ότι κάθε στιγμή με έναν άνθρωπο είναι ένα δώρο και όχι ένα δικαίωμα, τότε θα αρχίσεις να αγαπάς πραγματικά χωρίς εγκλωβισμό. Σκέψου το εξής. Όταν ένας σκηνοθέτης νοικιάζει ένα στούντιο για να γυρίσει μια ταινία, ξέρει ότι στο τέλος της ημέρας πρέπει να το παραδώσει άδειο. Χρησιμοποιεί τα έπιπλα, χρησιμοποιεί τα φώτα, αλλά δεν τα παίρνει μαζί του στο σπίτι. Η ζωή μας είναι αυτό το στούντιο. Τα πάντα, το σώμα μας, το σπίτι μας, τα ρούχα μας, είναι δανεικά από τη φύση. Τα χρησιμοποιούμε για να δημιουργήσουμε την ιστορία μας, αλλά η προσκόλληση σε αυτά είναι σαν να προσπαθείς να κλέψεις τον καναπέ από το ενοικιαζόμενο στούντιο. Είναι μάταιο. Η αληθινή αρχοντιά είναι να χρησιμοποιείς τα πάντα με σεβασμό, αλλά να είσαι έτοιμος να τα αφήσεις ανά πάσα στιγμή. Δεν σου λέω να πετάξεις τα πάντα και να πας να ζήσεις σε μια σπηλιά. Σου λέω να κάνεις ένα ξεσκαρτάρισμα στην ψυχή σου. Ρώτα τον εαυτό σου για κάθε τι που έχεις. Αυτό το πράγμα υπηρετεί την ταινία μου ή εγώ υπηρετώ αυτό? Αν έχεις ένα αυτοκίνητο που σε πηγαίνει στη δουλειά σου, είναι εργαλείο. Αν έχεις ένα αυτοκίνητο που φοβάσαι μη σκονιστεί και δουλεύεις υπερορίες μόνο για να πληρώνεις τη δόση του, είναι δεσμά. Ο μινιμαλισμός δεν είναι να έχεις λίγα, είναι να έχεις μόνο όσα δεν σε εμποδίζουν να είσαι ελεύθερος. Οι Στοικοί έκαναν μια άσκηση που ονομαζόταν Premeditatio Malorum, που στα λατινικά σημαίνει προμελέτη των κακών. Φαντάζονταν ότι έχαναν τα πάντα, το σπίτι τους, την περιουσία τους, ακόμα και την υγεία τους. Γιατί? Για να καταλάβουν ότι η ευτυχία τους δεν μπορεί να βασίζεται σε κάτι που μπορεί να τους αφαιρεθεί από την τύχη. Θέλω να το δοκιμάσεις κι εσύ. Κλείσε τα μάτια. Φαντάσου ότι αύριο ξυπνάς και δεν έχεις τίποτα από όσα θεωρείς δικά σου. Έχεις μόνο το μυαλό σου και την ανάσα σου. Θα μπορούσες να είσαι ακόμα ο εσωτερικός σκηνοθέτης? Αν η απάντηση είναι ναι, τότε είσαι πραγματικά πλούσιος. Αν η απάντηση είναι όχι, τότε έχεις δώσει τα κλειδιά της ευτυχίας σου σε πράγματα που δεν ελέγχεις. Τελικά τι μένει? Τι είναι αυτό που κανείς δεν μπορεί να σου πάρει? Είναι οι αναμνήσεις σου. Είναι οι γνώσεις που απέκτησες. Είναι ο τρόπος που φέρθηκες στους άλλους. Είναι η ικανότητά σου να βλέπεις την ομορφιά μέσα στο χάος. Αυτή είναι η μόνη αληθινή σου ιδιοκτησία. Το εσωτερικό σου κεφάλαιο. Όλα τα άλλα είναι σκηνικά. Μπορεί να είναι όμορφα, μπορεί να είναι ακριβά, αλλά είναι προσωρινά. Επένδυσε σε αυτό που δεν χάνεται. Επένδυσε στην ποιότητα του χαρακτήρα σου και στην καθαρότητα της ματιάς σου. Η ερώτηση που έλαβα αυτή την εβδομάδα είναι: πώς μπορώ να σταματήσω να ζηλεύω αυτά που έχουν οι άλλοι? Η απάντηση είναι απλή. Κατάλαβα ότι αυτό που ζηλεύεις είναι ένα άλλο σκηνικό. Δεν ξέρεις τι τίμημα πληρώνει ο άλλος για να το έχει. Μπορεί να βλέπεις ένα τεράστιο σπίτι, αλλά να μην βλέπεις τη μοναξιά που κρύβει μέσα. Μη συγκρίνεις το δικό σου άδειο πλατό με το φορτωμένο πλατό του άλλου. Εστίασε στο να γυρίσεις μια καλή ταινία με τα μέσα που έχεις τώρα. Η ζήλια είναι ο θόρυβος που σου κλέβει τη συγκέντρωση από το δικό σου έργο. Αν αυτό το επεισόδιο σε βοήθησε να ελαφρύνεις λίγο από το βάρος των πραγμάτων, κάνε μια εγγραφή στο κανάλι και πάτα το like. Είναι μια μικρή κίνηση που βοηθάει αυτό το πλατό να παραμείνει ανοιχτό για όλους. Μπορείς να με βρεις στο Facebook και στο Instagram ως ο εσωτερικός σκηνοθέτης για να μου πεις τις δικές σου σκέψεις. Ποιο είναι το αντικείμενο που νιώθεις ότι σε κατέχει? Θα χαρώ να το συζητήσουμε. Επίσης, αν θέλεις να στηρίξεις έμπρακτα την παραγωγή μας, υπάρχει ο σύνδεσμος Buy Me a Coffee στην περιγραφή. Ένας καφές είναι μια όθηση για να συνεχίσουμε να ψάχνουμε την αλήθεια πίσω από τα σκηνικά.
Σας ευχαριστώ για την παρέα. Κλείνοντας τιμή σου, ήρθαμε σε αυτόν τον κόσμο με άδεια χέρια και θα φύγουμε με άδεια χέρια. Στο ενδιάμεσο μην προσπαθείς να μαζέψεις τον κόσμο όλο. Προσπάθησε απλώς να ζήσεις μια ιστορία που αξίζει να υποθεί. Είμαι ο εσωτερικός σκηνοθέτης. Άφησε τα περιτά και κράτα την ουσία. Τα λέμε στο επόμενο γύρισμα. Cut!